This is the beat jar of the year. Αφινορίμες, μεταφορικά, αλληγορικά. Only a few. Σε συγκυρίες θα έχω εδώ να εξηγήσω σε κυρίους και κυρίες το είδος. Για μένα το hip hop είναι το ρεμπέτικο, ας πούμε. Hip hop, ρυθμός και ρήμες. Ένα φωτεινό μαχαίρι μπηγμένο κάθετα στις πόλεις. Το αστικό περιβάλλον μέσα στο οποίο ζούμε. Είναι ο τρόπος που ζεις, ο τρόπος που συμπεριφέρεσαι. Αν με ρωτήσει κάποιος τι είναι το hip hop, θα του απαντήσω τι είναι το hip hop για μένα. Το hip hop για μένα είναι τα καλύτερα μου χρόνια. Τελικά είναι όλη μου ζωή. Θα θέλα να ήμουν MC, να φωνώ ρήμες για την πίτα. Να λέω yo, κάσταρα, αμένω και απ' τα φράγκα σου να την περνάω φίνα. Το hip hop δεν έχει ξεκάθαρες ιδέες, έχει περισσότερο μία εναντίωση στο σύστημα. Η θεματολογία γενικά πάντα ξεκινάει από την αντίδραση. Να πιστεύω πως αλήθεια ο Μπούς θέλει ειρήνη και ελευθερία. Να πιστεύω πως τα σχολεία πειραξιόλογη παιδεία. Βήματα, σε ένα πρόθυμα κινούν τα νήματα. Έχω χιλιάδες στίχους να σου δώσω παραδείγματα. Ξαναζείς την ίδια μέρα, ξανά και ξανά. Το hip hop είναι μία συλλογή από τα 4 στοιχεία. Το DJing, το MCing, Είμαστε ωραία κι αλανιάρικα παιδιά. το graffiti και το breakdancing. Ο MC είναι ο πρωταγωνιστής της παράστασης. Άρα ξεκανάψε δυο τσιγάρα. Είμαστε cool σαν το πυροβήμα κάτω από την μπάρα. Δίνουμε φάπες σαν το λάμπρο Κωνσταντάρα. Είναι, ας πούμε, ο φουνταριστός του ποδοσφαίρου. Πάω να δω από ψηλά, Ρίχνω τον υδρότα κατά απ' την ελιά. Ή μας κάει, κάνει μπαμ κι αυτός αλλάζει. Καινούργια κομμάτια, καινούργια αρχή. Καινούργιες ρήμες, θες να πεις τι. Αυτός που πρέπει να κάνει κάτι, ας πούμε, γιατί του το δίνει ο Θεός. Θεσσαλονίκη μεριά, κέντρο του μεριά. Καλαμάρια, πλατεία, στράζει, δικά μας παιδιά. Άμα δεν το έχεις, μην το κάνεις. Και αυτό μπορεί να φανεί με 5 λεπτά που θα ακούσεις κάποιον DJ. Without the DJ, the MC will be talking with no music. Η ραχοκοκαλιά του hip hop είναι ο DJ. Και αυτό είναι η αλήθεια. Αν δεν υπήρχε ο DJ, δεν θα υπήρχε hip hop. Οι DJs ήταν τα τσακάλια που αναλαμβάνουν να κλέψουν ρεύμα από τις κολόνες για να στηθούν τα πάρτι. Η MC είναι το κεφάλι. Σταυρωμένοι πριν από τη γέννηση, φέρνουμε την εξέλιξη. Ο DJ είναι το υπόλοιπο σώμα. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Το hip hop για μένα είναι εγωισμός πάνω απ' όλα. Έχοντας ξεκινήσει σαν graffiti artist, έχω βρει τον τρόπο μέσα από αυτό να δηλώσω την παρουσία μου και να πω ότι εγώ μοντάζ. Το graffiti ξεκίνησε από την Αμερική 1960, Τάκης, ένας Ελληνοαμερικάνος, ο οποίος έκανε pizza delivery και όπου πήγαινε έγραφε Τάκης. Ξεκίνησε νομίζω σαν παρέμβαση μέσα στο γκρίζο αστικό τοπίο. Εκεί θα βγει ο γραφιτάς. Είναι το battlefield. Κάποια μέρα κόλλησε ο δίσκος και οι χορευτές που χορεύαν λένε μεγάλε, ας το εκεί. Το κομμάτι αυτό το ονομάσαν Breakbeat και τους χορευτές Breaker Boys ή Breaker Girls. Το beatbox είναι η τέχνη του ανθρώπινου πολυφωνισμού. Είναι μια μορφή έκφρασης που χρησιμοποιεί την ανθρώπινη φωνή ως μουσικό όργανο. Τέρμα η αγάπη, οι ανοσικοί πλάτες στο χαπί. Ότι θα μας πούνε και μαλάκες. Το χαρακτηριστικό του hip hop, ο ορισμός του είναι ότι δεν μπορείς να το βάλεις σε καλούπια και οποιοδήποτε ορισμό και να δώσεις θα στη βγει από τη γωνία. Μονόδρομο στο τούνελ, φαντάζει μακρινό. Αντιλίωτο γεμάτο με πρόσωπα, μα τόσο σιωπηλό. Θα σου αντιτάξει έναν άλλον ορισμό. Το γουστάρω όλο αυτό που κάνει ο Νικόλας στο ντοκιμαντέρ. Thank you very much for listening, ladies and gentlemen.